Οι δαπάνες υγείας και η φαρμακευτική βιοιατρική τεχνολογία είναι καθοριστικοί πυλώνες, είναι καθοριστικός παράγοντας στη διαμόρφωση της φαρμακευτικής πολιτικής. Στο πλαίσιο της φαρμακευτικής περίθαλψης, η υπεύθυνη χάραξη της πολιτικής υγείας αντιμετωπίζουν επανειλημμένα διάφορες προκλήσεις. Μία από αυτές τις προκλήσεις είναι πώς θα συνδυάσουν την ευχερή πρόσβαση των ασθενών σε αποτελεσματικές αγωγές, αλλά ταυτόχρονα πώς θα συγκρατήσουν και τη φαρμακευτική δαπάνη, η οποία είναι κομβικής σημασίας για τη διασφάλιση της βιωσιμότητας του συστήματος υγείας. Έτσι, από τη μία μεριά έχουμε τους ασθενείς με τις θεραπείες, από την άλλη έχουμε τα οικονομικά της υγείας, τα οποία αυτά τα δύο πρέπει να συνδυαστούν για να υπάρξει βιωσιμότητα. Μεταξύ των διαφόρων χωρών παρατηρούνται σημαντικές διαφορές όσον αφορά τη διαμόρφωση του ύψους της φαρμακευτικής δαπάνης. Αυτές οφείλονται σε διάφορες παραμέτρους, όπως είναι ο όγκος, η σύνθεση κατανάλωσης και των τιμών των φαρμάκων, οι διαφορετικές πρακτικές διανομής, αλλά όλα αυτά καθένα συμβάλλει στις φαρμακευτικές δαπάνες, οπότε έχει ιδιαίτερη σημασία η μέτρησή τους και η αξιολόγησή τους. Αναφορικά τώρα με την επίδραση των διαφόρων μέτρων συγκράτησης της φαρμακευτικής δαπάνης, τα οποία είναι κομβικής σημασίας για το χώρο της φαρμακοβιομηχανίας, όσον αφορά στη διαμόρφωση των μέτρων αυτών, των αποτελεσμάτων υγείας του πληθυσμού, δεν έχουμε ακόμα ισχυρά ερευνητικά αποτελέσματα. Αλλά παρόλα αυτά, η συνεχής επαγρύπνηση και παρακολούθηση όλων των εφαρμοζομένων κανονιστικών ρυθμίσεων έχει πολύ μεγάλη σημασία, ώστε να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε αυτούς τους δύο πυλώνες της φαρμακευτικής πολιτικής. Δηλαδή, αφενός μεν την προσβασιμότητα των ασθενών και αφετέρου τη βιωσιμότητα του συστήματος και τη βιωσιμότητα της χρηματοδότησης. Η πολιτική του φαρμάκου έχει σταθερές αξίες και σταθερές αρχές, οι οποίες πρέπει στο κέντρο τους να έχουν τον ασθενή και πρέπει να αποσκοπούν στη διαμόρφωση ενός ρυθμιστικού πλαισίου, στο πλαίσιο της φαρμακευτικής περίθαλψης, το οποίο θα πρέπει να διασφαλίζει τα παρακάτω. Δηλαδή ότι η χρήση των υπηρεσιών υγείας και της φαρμακευτικής φροντίδας να οδηγεί στη μέγιστη δυνατή βελτίωση του επίπεδου υγείας του πληθυσμού, ιδιαίτερα των ασθενών που είναι χρόνια πάσχοντες και έχουν μεγάλες ανάγκες. Αυτό μπορεί να γίνει με την υιοθέτηση πρακτικών, οι οποίες στηρίζονται σε τεκμηριωμένα επιστημονικά δεδομένα και μεθοδολογίες. Από την άλλη μεριά, η κατανάλωση των υπηρεσιών της φαρμακευτικής φροντίδας πρέπει να διέπεται από τις αρχές της αποδοτικότητας και της ισότιμης κατανομής στη χρήση των υγειονομικών πόρων. Και τέλος, η αποτελεσματική ενημέρωση των πολιτών για την ορθή χρήση των φαρμάκων, ώστε να διασφαλιστεί η προσήλωσή τους στην αγωγή, είναι εξίσου κομβικής σημασίας για μια σταθερή και αξιόπιστη φαρμακευτική πολιτική. Λαμβάνοντας υπόψη στις διεθνείς τάσεις αλλά και το σύγχρονο κοινωνικό-οικονομικό περιβάλλον της χώρας, όπως διαμορφώνεται στη μεταοικονομική κρίση, οι άξονες προτεραιότητας της εθνικής τρέχουσας πολιτικής φαρμάκου διαμορφώνονται ως εξής. Πρώτον, διασφάλιση της ισότιμης πρόσβασης των πολιτών στην απαραίτητη, κατάλληλη και αποδοτική φαρμακευτική φροντίδα. Είπαμε, στο επίκεντρο της φαρμακευτικής πολιτικής είναι και πρέπει να είναι ο ασθενής. Δεύτερον, διασφάλιση της αποδοτικότητας και της οικονομικής βιωσιμότητας, η οποία μπορεί να επιτευχθεί με διεξαγωγή μελετών διερεύνησης των οικονομικών συνεπειών από την εισαγωγή και αποζημίωση καινοτόμων φαρμάκων, το οποίο αποτελεί πάγιο αίτημα της φαρμακευτικής βιομηχανίας. Δεύτερον, με την εφαρμογή συστημάτων προοπτικής ανίχνευσης αναδειωμένων νέων τεχνολογιών. Καινοτομία με στόχο την προτεραιοποίηση όταν εισέρχονται στις διαδικασίες έγκρισης και αποζημίωσης. Τρίτον, με την καθιέρωση της διαδικασίας διαπραγματεύσεων για την αποζημίωση νέων φαρμάκων. Η ανάδειξη της χώρας ως κέντρο αριστείας στο πεδίο των κλινικών μελετών, των μελετών παρατήρησης, χρήσης δεδομένων περίθαλψης και ούτου καθεξής, και φυσικά της χρήσης μεγαδεδομένων, τα οποία
καταλύονται αυτή τη στιγμή από την ταχύτατη εισαγωγή και διευρυσμένη στο χώρο της υγείας των νέων τεχνολογιών. Αυτή η μεταστροφή, αυτή η μετάλλαξη του παραδοσιακού συστήματος καταλύθηκε σε σημαντικό βαθμό από την κρίση την οποία βιώνουμε σήμερα με την πανδημία η οποία μαστίζει την παγκόσμια κοινότητα. Αξιοποιώντας λοιπόν όλα αυτά τα δεδομένα, μπορούμε να αναπτύξουμε αρχεία ασθενών, να αξιοποιήσουμε τα δεδομένα του συστήματος ηλεκτρονικής συνταγογράφησης, της ΕΤΙΚΑ, του ΕΟΠΗ, των κέντρων ανιστείας που έχουν αναπτυχθεί στα πανεπιστημιακά νοσοκομεία και να εκπονήσουμε και να εφαρμόσουμε μια πολιτική υγείας που θα βασίζεται σε αξιόπιστα κριτήρια και τεκμήρια. Τέλος, θα πρέπει να εφαρμόσουμε, αφού ολοκληρώσουμε, το Εθνικό Σχέδιο Κλινικών Μελετών. Τέταρτον, η δημιουργία ενός σταθερού πλαισίου λειτουργίας και ανάπτυξης της φαρμακευτικής αγοράς. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί με το πάγιο αίτημα, το οποίο φαίνεται ότι βαίνει προς ολοκλήρωση της υπογραφής ενός μνημονίου συνεργασίας μεταξύ κράτους και εμπλεκομένων φορέων, όπως είναι η φαρμακοβιομηχανία, τα φαρμακεία και ούτω καθεξής. Αυτό θα διασφαλίσει τη σταθερότητα στην αγορά, αφού θα θέσει τους κανόνες για τα επόμενα χρόνια και θα βοηθήσει, θα συμβάλλει σημαντικά στην προσέλκυση επενδύσεων από τη διεθνή φαρμακοβιομηχανία. Η στήριξη της εγχώριας παραγωγής φαρμάκων με κατάλληλα κίνητρα, όπως είναι φορολογικά, και η παρακίνηση της ελληνικής φαρμακοβιομηχανίας, ώστε να γίνει πιο εξωστροφής και ανταγωνιστική, αποτελεί άξονα και είναι καθοριστικής σημασίας. Και τέλος, πρέπει να εξυγχρονιστούν και να αναβαθμιστούν ο θεσμικός ρόλος του ΕΟΦ, του ΕΟΠΗ, είναι οι δύο μεγαλύτεροι οργανισμοί στον χώρο της υγείας και πρέπει πλέον να προσαρμοστούν στα διεθνή ευρωπαϊκά πρότυπα, παρέχοντας σύγχρονες υπηρεσίες. Συγκεκριμένες δράσεις ήδη υλοποιούνται προς αυτά τα βασικά σημεία. Το λίγο χρονικό διάστημα που βρίσκομαι στον χώρο και παρακολουθώ από κοντά θεσμικά, είτε μέσω ΕΟΦ, είτε μέσω Επιτροπής Διαπραγμάτευσης, το χώρο της υγείας, παρατηρώ μια μεταστροφή, μια μετάλλαξη προς το καλύτερο της φαρμακευτικής πολιτικής. Βλέπω να γίνονται πράγματα τα οποία δεν είχαν γίνει και αυτό με καθιστά ιδιαίτερα αισιόδοξο. Ποιες είναι οι δράσεις, τα βασικά σημεία που είναι ήδη υπό εξέλιξη? Είναι ο καθορισμός σύγχρονων συστημάτων καθορισμού τιμών και αποζημίωσης φαρμάκων. Είναι τα λεγόμενα managed entry agreements. Γίνονται προσπάθειες για αποδοτικότερη χρήση των διαθέσιμων πόρων, με ιδιαίτερη έμφαση στην αξία της παρέμβασης, value-based healthcare. Βαίνει προς ολοκλήρωση, όπως προανέφερα, το μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ του Υπουργείου Υγείας και της Φαρμακοβιομηχανίας, το οποίο θα εμπεριέχει σαφείς στόχους, υποχρεώσεις και διαρθρωτικά μέτρα στη βάση μιας επωφελούς αμοιβαίας σχέσης, ώστε να δημιουργηθεί ένα πλαίσιο σταθερότητας και προβλεψιμότητας στην αγορά. Αυτές είναι κινήσεις που θεωρούμε ότι θα συμβάλλουν καθοριστικά στον εξορθολογισμό της δημόσιας φαρμακευτικής δαπάνης και θα διευκολύνουν την υιοθέτηση διαρθρωτικών μέτρων, τα οποία θα ελέγξουν την τεχνική ζήτηση. Πρέπει να διευρυνθούν και θα διευρυνθούν τα κίνητρα στη φαρμακευτική βιομηχανία για επενδύσεις, έρευνα και ανάπτυξη. Κάνω αναφορά στο επενδυτικό κλώμα, το οποίο θεωρώ ότι αποτελεί σημαντικό κομμάτι της φαρμακευτικής πολιτικής. Η ηλεκτρονική συνταγογράφηση θα περάσει και στα νοσοκομεία. Αυτό θα διευκολύνει το Big Data Analytics, όπως λέμε. Θα συγκεντρώσουμε μεγάλα δεδομένα, τα οποία θα συμβάλλουν καθοριστικά στην evidence-based medicine πλέον. Θα έχουμε αξιόπιστες βάσεις, συγκεκριμένα δεδομένα για να μπορέσουμε να καθορίσουμε την πολιτική υγείας. Τα διαγνωστικά πρωτόκολλα ήδη έχουν αρχίσει, όπως ήδη γνωρίζετε, και προχωρούν πιο έντονα. Τίθενται κανόνες στη συνταγογράφηση τόσο φαρμακευτικών όσο εργαστηριακών και παρακλινικών εξετάσεων, έτσι ώστε και να περιοριστεί η δαπάνη, αλλά να γίνεται και η ορθότερη άσκηση της κλινικής ιατρικής πράξης. Υπάρχει μια σειρά άλλων παρεμβάσεων, τα οποία κουμπώνουν στον τομέα της ψηφιοποίησης, όπως είναι η αυτόματη αποστολή αποτελεσμάτων εργαστηριακών εξετάσεων και ούτω καθεξής. Αλλά εκείνο το οποίο είναι το καθοριστικό σημείο είναι η διαλειτουργικότητα των ηλεκτρονικών συστημάτων.
Είναι δηλαδή η συνένωση που θα γίνει ώστε το ένα σύστημα να διαβάζει το άλλο, το οποίο είναι μια διαδικασία δύσκολη, χρονοβόρα, αλλά ήδη βρίσκεται υπό εξέλιξη, η οποία θα συνενώσει τα συστήματα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης, ηλεκτρονικής προέγκρισης, EDAP, κίτρινη κάρτα του ΕΟΦ και ούτω καθεξής. Αυτό το πράγμα θα διευκολύνει τον άμεσο έλεγχο της συνταγογράφησης, οπότε θα έχουμε ένα επιπλέον κριτήριο για να αξιολογήσουμε πώς ακριβώς βαίνει και η οικονομική δαπάνη, αλλά και πώς γίνεται η χρήση των δεδομένων που έχουν συγκεντρωθεί με τις προηγούμενες διαδικασίες. Για τα νοσοκομιακά φάρμακα θα καθοριστούν ειδικές συσκευασίες, να είναι χωριστά από τα φάρμακα τα οποία απευθύνονται στην κοινότητα. Και τέλος, στοχεύουμε στον έγκαιρο προσδιορισμό των καινοτόμων θεραπείων μέσω του Horizon Scanning. Έτσι θα μπορούμε να αντλήσουμε πληροφορίες σχετικά με το κόστος τους και θεωρούμε ότι αυτό θα βοηθήσει στην ορθολογικότερη ιεράρχηση των αναγκών και στην αποδοτικότερη αξιοποίηση των πόρων. Κλείνοντας, θέλω να αναφέρω ότι είναι πολλά αυτά τα οποία ήδη γίνονται και πρωτόγνωρα για τη χώρα μας, αλλά είναι πολλά και αυτά που πρέπει να γίνουν. Δυστυχώς, το τέλμα το οποίο έχει περιέλθει ο χώρος της υγείας είναι μεγάλο. Απαιτείται στενή και ειλικρινή συνεργασία μεταξύ των εμπλεκομένων φορέων, η οποία θεωρώ ότι ήδη υπάρχει. Και είμαι αισιόδοξος ότι θα καταφέρουμε τελικά μακροπρόθεσμα να συνεργαστούμε όλοι μας και να διαμορφώσουμε μια ορθή και αποτελεσματική φαρμακευτική πολιτική προς όφελον όλων μας. Σας ευχαριστώ.